Σε καλωσορίζω στο νέο μου επεισόδιο με ένα θέμα που συχνά στις συζητήσεις γίνεται το επίκεντρο διαφορετικών απόψεων. Τελικά, πόσο σημαντικό ρόλο παίζουν οι συγκρούσεις σε μια σχέση? Είναι φυσιολογικές? Μπορεί να υποδηλώνουν την απομάκρυνση των συντρόφων ή μήπως κρύβουν μια ευκαιρία για βαθύτερη σύνδεση? Πώς μπορούμε να τις διαχειριστούμε ώστε να ενισχύσουν τη σχέση μας? Είμαι η Κατερίνα Λαλαούνη, είμαι ψυχολόγος και σε αυτό το επεισόδιο θα ανακαλύψουμε μαζί τις απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα και θα δούμε πώς οι διαφωνίες μπορούν να γίνουν εργαλείο για μια πιο υγιή και δυνατή σχέση. Ας ξεκινήσουμε. Μια σχέση είναι η ένωση δύο μοναδικών ανθρώπων, καθένας με τις δικές του εμπειρίες, αξίες, προτιμήσεις και τρόπο σκέψης. Η διαφορετικότητα είναι αναπόφευκτη και στην πραγματικότητα μπορεί να είναι ένας από τους πιο ισχυρούς παράγοντες που εμπλουτίζουν και δυναμώνουν μια σχέση. Όπως αντιλαμβανόμαστε, δεν είναι εφικτό και ούτε χρειάζεται να συμφωνούν οι σύντροφοι σε όλα. Η ιδέα της πλήρους συμφωνίας είναι ουτοπική και μη ρεαλιστική. Η πραγματική δύναμη μιας σχέσης βρίσκεται στην ικανότητα των συντρόφων να αποδέχονται τις διαφορές τους, να μαθαίνουν από αυτές και να συνυπάρχουν αρμονικά, χτίζοντας μια ζωή που εμπλουτίζεται από την ποικιλομορφία της σκέψης και των εμπειριών τους. Μεγαλώσαμε σε περιβάλλοντα όπου η σιωπή θεωρούνταν αρετή ή υποχρέωση, ειδικά όταν επρόκειτο για την έκφραση συναισθημάτων, διαφωνιών ή διαφορετικών απόψεων. Αυτή η στάση μπορεί να έχει ρίζες σε κοινωνικές, πολιτισμικές ή οικογενειακές αξίες, αλλά συχνά δημιουργεί προκλήσεις στην ενήλικη ζωή, ειδικά στις σχέσεις. Είναι σημαντικό να διαχωρίσουμε τη σιωπή που επιβάλλεται από τη σιωπή που επιλέγουμε. Η επιλεγμένη σιωπή, σε στιγμές όπου κρίνουμε ότι δεν υπάρχει κάτι ουσιαστικό να υποθεί, είναι δύναμη. Όμως, όταν η σιωπή πηγάζει από φόβο, καταπίεση ή ανασφάλεια, τότε χρειάζεται να δουλέψουμε για να την ξεπεράσουμε. Αν κάποιος δεν ξέρει τι θέλει ή δεν το εκφράζει, έμαθε ότι μπορεί να υποκρίνεται συμφωνία για να κρατήσει την αρμονία. Οι πυλώνες μιας κουλτούρας που προάγει την αρμονία και ενθαρρύνει την αποφυγή συγκρούσεων, αν δεν εφαρμοστεί με ισορροπία, μπορεί να καταπνίξει την προσωπική έκφραση, να δημιουργήσει μια ψευδαίσθηση ειρήνης, αφήνοντας τα υποκείμενα προβλήματα άλυτα. Τι συμβαίνει όμως όταν αποφεύγουμε μια διαφωνία? Πρώτον, καταπίεση συναισθημάτων και αναγκών. Όταν οι άνθρωποι φοβούνται να εκφράσουν τη διαφωνία τους, συχνά καταπνίγουν τα συναισθήματά τους ή τις ανάγκες τους. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε συσσόρευση απογοήτευσης και πικρίας που αργότερα εκρήχνεται με δυσανάλογους τρόπους. Δεύτερον, ψευδαίσθηση αρμονίας. Η αποφυγή συγκρούσεων μπορεί να δημιουργήσει την εντύπωση ότι όλα λειτουργούν αρμονικά, ενώ στην πραγματικότητα τα υποκείμενα προβλήματα παρεμένουν ανεπίλητα. Η ειρήνη εντός εισαγωγικών που προκύπτει είναι επιφανειακή και έθραυστη. Τρίτον, ενίσχυση ανισοτήτων. Σε ομάδες ή σχέσεις όπου ένα άτομο ή μία ομάδα έχει περισσότερη δύναμη, η αποφυγή διαφωνιών μπορεί να επιτρέψει την κατάχρηση αυτής της δύναμης. Οι πιο αδύναμοι ενδέχεται να αποφεύγουν να εκφραστούν, φοβούμενοι τις συνέπειες και έτσι οι ανισότητες διαιωνίζονται. Τέταρτον, απώλεια ευκαιριών για πρόοδο. Οι διαφωνίες συχνά οδηγούν σε νέες ιδέες, καινοτομία και εξέλιξη. Η αποφυγή τους μπορεί να περιορίσει τη δημιουργική σκέψη και να εμποδίσει την ανάπτυξη είτε σε προσωπικό είτε σε συλλογικό επίπεδο. Πέμπτον, δυσκολία στην επίλυση μακροχρόνιων προβλημάτων. Όταν τα προβλήματα δεν αντιμετωπίζονται, συχνά διωγγώνονται.
Η συνεχής αποφυγή τους μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερες συγκρούσεις στο μέλλον, οι οποίες είναι πιο δύσκολο να επιληθούν. Έκτον, αυξημένο άγχος. Οι άνθρωποι που αποφεύγουν συνεχώς τις διαφωνίες μπορεί να νιώθουν μόνιμο άγχος ή φόβο μήπως προκαλέσουν αναστάτωση. Αυτό μπορεί να έχει αρνητικές συνέπειες στην ψυχική τους υγεία. Θα σου δώσω εδώ μερικά παραδείγματα στην καθημερινότητα. Η Μαρία και ο Γιάννης είναι παντρεμένοι εδώ και 5 χρόνια. Ο Γιάννης συχνά αφήνει τα πράγματά του ακατάστατα στο σπίτι, κάτι που ενοχλεί τη Μαρία. Ωστόσο εκείνη αποφεύγει να εκφράσει τη δυσαρέσκειά της γιατί πιστεύει ότι δεν αξίζει να τσακωθούν για τέτοια μικροπράγματα και φοβάται ότι θα δημιουργήσει ένταση. Για μήνες η Μαρία μαζεύει τα πράγματα του Γιάννη χωρίς να του πει τίποτα, αλλά μέσα της συσσωρεύεται θυμός. Νιώθει ότι ο Γιάννης δεν σέβεται τον κόπο και τον χρόνο της, ενώ εκείνος δεν αντιλαμβάνεται καν ότι την ενοχλεί. Και έρχεται η έκρηξη. Ένα βράδυ, μετά από μια δύσκολη μέρα στη δουλειά, η Μαρία γυρίζει σπίτι και βρίσκει τα παπούτσια του Γιάννη πεταμένα στη μέση του σαλονιού. Ξαφνικά ξεσπά. Πάντα τα κάνεις όλα χάλια. Δεν σέβεσαι τίποτα. Δεν καταλαβαίνεις ότι κουράζομαι κι εγώ. Δεν είμαι η υπηρέτριά σου. Ο Γιάννης ευνηδιασμένος. Τι έγινε τώρα? Είναι μόνο ένα ζευγάρι παπούτσια. Η ανάλυση. Η αντίδραση της Μαρίας φαίνεται δυσανάλογη σε σχέση με το μικρό περιστατικό, γιατί δεν αφορά μόνο τα παπούτσια. Είναι το αποτέλεσμα μηνών ή και χρόνων καταπιεσμένων συναισθημάτων και αναγκών που τελικά εκρήγνεται με ένταση. Δεύτερο παράδειγμα, έχουμε την ψευδαίσθηση της αρμονίας. Η Ελένη και ο Κώστας είναι μαζί εδώ και 10 χρόνια. Από την αρχή της σχέσης τους αποφεύγουν να διαφωνούν ανοιχτά για μεγάλα θέματα γιατί θεωρούν ότι οι καυγάδες δεν ταιριάζουν στη σχέση τους. Ένα από τα επαναλαμβανόμενα προβλήματά τους είναι η οικονομική διαχείριση. Η Ελένη θέλει να αποταμιεύουν, ενώ ο Κώστας είναι πιο χαλαρός με τα έξοδα. Τι συμβαίνει? Η Ελένη κάθε φορά που ο Κώστας ξοδεύει χρήματα σε κάτι που εκείνη θεωρεί περιττό σκέφτεται. Δεν θα πω τίποτα για να μην τσακωθούμε. Είναι μικρό ζήτημα. Ο Κώστας από τη μεριά του αντιλαμβάνεται ότι η Ελένη δυσανασχετεί, αλλά δεν το αναφέρει. Αν δεν το λέει ανοιχτά, ίσως δεν είναι τόσο σημαντικό. Αυτή η δυναμική συνεχίζεται για χρόνια, δημιουργώντας την εντύπωση ότι συμφωνούν στη διαχείριση των χρημάτων, ενώ στην πραγματικότητα κανείς δεν είναι ικανοποιημένος. Εξωτερικά η σχέση τους φαίνεται ομαλή, το ιδανικό ζευγάρι. Δεν διαφωνούν, δεν τσακώνονται για τα οικονομικά και δείχνουν να τα πηγαίνουν καλά. Φίλοι και η οικογένεια τους θεωρούν πρότυπο γιατί δεν τσακώνονται ποτέ. Στην πραγματικότητα όμως τα υποκείμενα προβλήματα συσσωρεύονται. Η Ελένη νιώθει όλο και περισσότερη απογοήτευση, θεωρώντας ότι ο Κώστας δεν λαμβάνει υπόψη την ανάγκη της για ασφάλεια μέσω αποταμίευσης. Ο Κώστας νιώθει ότι η Ελένη είναι κλειστή και δεν του λέει τι σκέφτεται πραγματικά, γεγονός που τον κάνει να νιώθει ότι δεν υπάρχει ειλικρινής επικοινωνία. Και κάπως έτσι έρχεται η ρήξη. Μια μέρα η Ελένη βλέπει ότι ο Κώστας ξόδεψε ένα μεγάλο ποσό για να αγοράσει έναν καινούριο ηλεκτρονικό υπολογιστή χωρίς να το συζητήσει μαζί της. Αυτό γίνεται τη σταγόνα που ξεχυλίζει το ποτήρι. Αυτό ήταν. Ποτέ δεν λαμβάνεις υπόψη τις ανάγκες μας. Σκέφτεσαι μόνο τον εαυτό σου και με αφήνεις να ανησυχώ για τα οικονομικά. Ο Κώστας ξαφνιασμένος. Τι εννοείς? Δεν μου είσαι πει ποτέ για κάτι τέτοιο. Νόμιζα ότι όλα ήταν εντάξει. Το ζευγάρι βρίσκεται ξαφνικά αντιμέτωπο με ένα τεράστιο χάσμα που έκρυβαν κάτω από το χαλί για χρόνια. Η αρμονία δεν πρέπει να βασίζεται στην αποφυγή διαφωνιών, αλλά στη διαχείρισή τους με επικοδομητικό τρόπο. Η υγιής έκφραση διαφωνιών είναι ουσιαστική για την ανάπτυξη, τη δικαιοσύνη και τη μακροχρόνια ευημερία. Η προώθηση ενός περιβάλλοντος όπου οι άνθρωποι νιώθουν άνετα να μιλούν με ειλικρίνεια είναι το κλειδί για μια ουσιαστική και ισορροπημένη κοινωνία. Η συμβουλή πρέπει να υποχωρείς.
Δώσε τόπο στην οργή είναι μια από τις πιο συνηθισμένες κατευθύνσεις που μας δόθηκαν μεγαλώνοντας. Συχνά ενσωματώνει τη λογική της αποφυγής σύγκρουσης και την προώθηση της αρμονίας είτε στις σχέσεις είτε στις κοινωνικές αλληλεπιδράσεις. Ωστόσο, το πώς αντιλαμβανόμαστε και εφαρμόζουμε αυτή τη συμβουλή μπορεί να έχει σημαντικές επιπτώσεις στη ζωή μας. Αλλά ας δούμε τη θετική πλευρά της υποχώρησης. Η υποχώρηση μπορεί να είναι χρήσιμη σε περιπτώσεις όπου η διαφωνία δεν είναι ουσιώδης και η διατήρηση της σχέσης ή της συνεργασίας είναι πιο σημαντική. Ύστερα, μαθαίνεις να βάζεις τον εαυτό σου στη θέση του άλλου και να δίνεις προτεραιότητα σε συλλογικά ωφέλη. Είναι η ενίσχυση της ενσυναίσθησης. Η υποχώρηση σε μικροπράγματα μπορεί να εξοικονομήσει ενέργεια για σημαντικότερα θέματα. Έτσι λοιπόν, εδώ έχουμε την αποφυγή περιττών εντάσεων. Όμως υπάρχει και η άλλη όψη. Η καταπίεση της προσωπικότητας. Αν υποχωρείς συνεχώς, είναι πιθανό να αισθανθείς ότι η φωνή σου δεν έχει σημασία. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε έλλειψη αυτοπεποίθησης και αίσθημα αδικίας. Όταν ο ένας υποχωρεί πάντα, οι σχέσεις μπορεί να γίνουν ανισόρροπες, με τον άλλο να αναλαμβάνει περισσότερο έλεγχο ή να θεωρεί τη δική του υποχώρηση δεδομένη. Έτσι έχουμε μια ανισορροπία στις σχέσεις. Υποχωρώντας συνεχώς, αποφεύγεις να αντιμετωπίσεις βαθύτερα προβλήματα που μπορεί να έχουν σημαντική επίδραση στη ζωή σου ή στη σχέση σου. Σε κοινωνικό επίπεδο, η υπερβολική προώθηση της υποχώρησης μπορεί να ενισχύσει τη διατήρηση κοινωνικών ανισοτήτων και αδικιών, με τους αδύναμους να αποδέχονται καταστάσεις αντί να διεκδικούν αλλαγές. Η υποχώρηση δεν είναι πάντα η καλύτερη λύση, αλλά μπορεί να είναι χρήσιμη σε συγκεκριμένες περιστάσεις. Η ισορροπία είναι το κλειδί. Υποχωρώ, αλλά όχι σε βάρος μου. Μπορώ να υπαχωρώ όταν πραγματικά το θέλω, όχι από πίεση ή φόβο. Ξεχωρίζω τι αξίζει να υπερασπιστώ. Δεν είναι όλες οι διαφωνίες το ίδιο σημαντικές. Υποχώρησε όταν το ζήτημα είναι ασήμαντο, αλλά στάσου στο ύψος σου, όταν αφορά βασικές αξίες και δικαιώματα. Δίνω χώρο στο διάλογο. Υποχώρηση δεν σημαίνει ότι δεν λέω την άποψή μου. Είναι σημαντικό να εκφράζεις αυτό που νιώθεις, ακόμα και αν τελικά επιλέξεις να συμβιβαστείς. Αντί για το πρέπει να υποχωρείς, ίσως το μήνυμα που θα μας εξυπηρετούσε καλύτερα να είναι «Μάθε να επιλέγεις τις μάχες σου». Υποχώρησε όταν αξίζει, αλλά να υπερασπίζεσαι αυτό που έχει σημασία. Αυτή η προσαρμογή μας επιτρέπει να διατηρήσουμε την αυτοεκτίμηση, να προάγουμε τις σχέσεις μας, αλλά και να είμαστε αυθεντικοί στον εαυτό μας. Αναμφίβολα, η άρνηση της σύγκρουσης μπορεί να συνδέεται και με μια υποσυνείδητη άρνηση να αποδεχτούμε τα ελαττώματα του άλλου. Αυτή η τάση μπορεί να προκύψει από την επιθυμία μας να διατηρήσουμε μια ιδανική εικόνα για τον άλλον ή τη σχέση, αποφεύγοντας να δούμε την πραγματικότητα με όλες τις ατέλειες και τις δυσκολίες. Αποφεύγω τη σύγκρουση γιατί κουκουλώνω την αλήθεια. Όταν αποφεύγουμε τις συγκρούσεις, ίσως προσπαθούμε να προστατεύσουμε μια ιδανική αντίληψη για τον άλλον ή για τη σχέση. Η σύγκρουση μπορεί να αναδείξει ελαττώματα που δεν είμαστε έτοιμοι να αποδεχτούμε. Έτσι λοιπόν διατηρούμε μια τέλεια εικόνα. Η αποδοχή των ελαττωμάτων του άλλου μπορεί να μας φέρει αντιμέτωπους με την πιθανότητα ότι η σχέση ή η σύνδεση που έχουμε ίσως δεν είναι αυτό που φανταζόμασταν. Φοβόμαστε μήπως απογοητευτούμε. Αντιμετωπίζοντας τα ελαττώματα του άλλου, ίσως νιώθουμε ότι πρέπει να αντιμετωπίσουμε και τα δικά μας. Η αποφυγή σύγκρουσης μπορεί να είναι ένας μηχανισμός άμυνας για να μην έρθουμε σε επαφή με τις δικές μας ατέλειες. Έτσι προστατεύουμε τον εαυτό μας. Η αποδοχή ελαττωμάτων σημαίνει ότι πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο που βλέπουμε τη σχέση και να διαχειριστούμε τις συνέπειες.
Αυτό μπορεί να μας φαίνεται τρομακτικό ή να απαιτεί ενέργεια που δεν είμαστε έτοιμοι να δώσουμε. Ο φόβος της αλλαγής. Τι κρύβεται όμως πίσω από αυτήν την άρνηση? Εξειδανικεύουμε τις σχέσεις. Πιστεύουμε ότι η τέλεια σχέση δεν περιλαμβάνει συγκρούσεις ή δεν απαιτεί να συμβιβαστούμε με ελαττώματα. Ανασφάλεια. Φοβόμαστε ότι αν αποδεχτούμε τα ελαττώματα του άλλου, αυτό ίσως σημαίνει ότι η σχέση δεν είναι αρκετή. Δυσκολία στην ενσυναίσθηση. Η αποδοχή των ελαττωμάτων του άλλου προϋποθέτει την ικανότητα να δούμε τον άλλον ολιστικά, με τις καλές και τις δύσκολες πλευρές του. Πώς όμως αντιμετωπίζουμε αυτήν την άρνηση? Αναγνώρισε την ανθρώπινη φύση. Κανείς δεν είναι τέλειος. Όλοι έχουμε ελαττώματα και αυτά δεν αναιρούν την αξία μας ή τη δυνατότητα να έχουμε μια ουσιαστική σχέση. Ξεχώρισε τα ελαττώματα από τη συνολική εικόνα. Ένα ελάττωμα δεν καθορίζει τον άλλον άνθρωπο. Μπορείς να τον αγαπάς και να τον αποδέχεσαι, ακόμα κι αν δεν σου αρέσουν όλα τα χαρακτηριστικά του. Αγκάλιασε τη σύγκρουση ως εργαλείο σύνδεσης. Οι συγκρούσεις δεν είναι μόνο πηγή έντασης, αλλά και μια ευκαιρία για να γνωρίσεις καλύτερα τον άλλον, να μάθεις πώς σκέφτεται και να εξελίξεις τη σχέση. Εξερεύνησε τη δική σου στάση. Ρώτησε τον εαυτό σου. Τι με φοβίζει αν δω αυτά τα ελαττώματα? Ποια είναι η δική μου δυσκολία να τα αποδεχτώ ή αντικατοπτρίζει βαθύτερες ανασφάλειες? Η άρνηση της σύγκρουσης συχνά οδηγεί σε παθητική επιθετικότητα. Μια μορφή έμεσης έκφρασης της δυσαρέσκειας ή του θυμού. Όταν οι άνθρωποι αποφεύγουν τις ανοιχτές συγκρούσεις, μπορεί να καταφεύγουν σε συμπεριφορές όπως η σιωπή, η πενιγμή, η υπονομευτική στάση, που είναι λιγότερο εμφανείς αλλά εξίσου επιζήμιες για τη σχέση. Πώς όμως σχετίζεται η άρνηση της σύγκρουσης με την παθητική επιθετικότητα? Όταν αποφεύγουμε τη σύγκρουση, τα συναισθήματα δυσαρέσκειας ή θυμού δεν εξαφανίζονται. Αντίθετα, καταπιέζονται και βρίσκουν διεξόδους μέσα από παθητικές επιθετικές συμπεριφορές. Η έλλειψη αυτοπεποίθησης ή οι κοινωνικές πιέσεις να διατηρήσουμε την αρμονία οδηγούν τους ανθρώπους να επιλέγουν έμμεσους τρόπους για να εκφράσουν τη δυσαρέσκειά τους. Η παθητική επιθετικότητα συχνά αποτελεί μηχανισμό άμυνας για να αποφευχθεί η άμεση αντιπαράθεση που μπορεί να φαίνεται απειλητική ή τρομακτική. Με την παθητική επιθετικότητα οι άνθρωποι εκφράζουν θυμό ή διαφωνία χωρίς να αναλαμβάνουν πλήρως την ευθύνη για τα συναισθήματά τους. Αποφυγή ευθύνης. Εδώ θα δούμε το διάλογο συντρόφων που αποφεύγουν τη σύγκρουση. Ο Γιάννης και η Μαρία μόλις γύρισαν σπίτι. Η Μαρία φαίνεται ενοχλημένη, αλλά δεν εκφράζει άμεσα τι την απασχολεί. Ο Γιάννης προσπαθεί να καταλάβει τι συμβαίνει. Όλα καλά, φαίνεσαι λίγο σκεπτική. Ναι, καλά είμαι. Απλά κουρασμένη. Είσαι σίγουρη? Νιώθω ότι κάτι σε απασχολεί. Όχι, δεν υπάρχει τίποτα. Εσύ πώς πέρασες σήμερα? Εντάξει, καλά. Αλλά ακόμα νομίζω ότι κάτι έχεις. Αν υπάρχει κάτι, πες το. Δεν έχει νόημα, άστο καλύτερα. Μα πες μου, τι έγινε? Έκανα κάτι που σε πείραξε? Όχι, όλα τέλεια, όπως πάντα. Ο Γιάννης μπερδεμένος. Δηλαδή, τι εννοείς? Δεν πειράζει, δεν έχει σημασία, ας τα αφήσουμε. Ο Γιάννης σιωπά για λίγο. Εντάξει, αφού το λες. Η Μαρία, εμφανώς ενοχλημένη, αλλά δεν θέλει να μιλήσει ανοιχτά. Χρησιμοποιεί φράσεις όπως «δεν έχει σημασία» και «άστο» για να αποφύγει τη συζήτηση. Ο Γιάννης προσπαθεί να καταλάβει τι συμβαίνει, αλλά δεν επιμένει αρκετά για να ενθαρρύνει ουσιαστικό διάλογο. Και οι δύο αποφεύγουν να μπουν στη ρίζα του προβλήματος. Ο διάλογος μένει σε επιφανειακό επίπεδο, δημιουργώντας πιθανώς περισσότερη ένταση.
Αυτή η αλληλεπίδραση είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα παθητικής αποφυγής της σύγκρουσης, όπου κανείς από τους δύο δεν αντιμετωπίζει το πρόβλημα. Αν αυτή η δυναμική συνεχιστεί, μπορεί να οδηγήσει σε παρεξηγήσεις, συσσωρευμένο θυμό ή και παθητική επιθετικότητα. Πώς όμως μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την άρνηση της σύγκρουσης? Αναγνώρισε τα συναισθήματά σου. Συνειδητοποίησε πότε νιώθεις θυμό ή δυσαρέσκεια και παρατήρησε αν τον εκφράζεις έμεσα. Εκπαίδευσε την ειλικρινή επικοινωνία. Μάθε να εκφράζεις τα συναισθήματά σου με σαφήνεια και σεβασμό. Η φράση «νιώθω έτσι γιατί» μπορεί να ανοίξει το δρόμο για ουσιαστικό διάλογο. Ενίσχυσε την αυτοπεποίθησή σου. Η αποφυγή σύγκρουσης συχνά πηγάζει από φόβο. Δούλεψε στην αυτοπεποίθησή σου ώστε να νιώθεις ότι μπορείς να αντιμετωπίσεις δύσκολες συνομιλίες. Αντιμετώπισε την παθητική επιθετικότητα στον άλλον. Όταν εντοπίζεις τέτοιες συμπεριφορές, προσπάθησε να τις αντιμετωπίσεις με ηρεμία. Για παράδειγμα, παρατηρώ ότι είσαι σιωπηλός. Υπάρχει κάτι που σε απασχολεί. Αποδέξου τις συγκρούσεις ως μέρος των σχέσεων. Οι συγκρούσεις δεν είναι εχθρός. Είναι φυσικό κομμάτι των σχέσεων και όταν αντιμετωπίζονται σωστά μπορούν να ενισχύσουν τη σύνδεση. Στις διαφωνίες υπάρχουν συγκεκριμένες συμπεριφορές που είναι καλό να αποφεύγουμε, καθώς μπορούν να κλιμακώσουν την ένταση, να δημιουργήσουν αποξένωση ή να τραυματίσουν τη σχέση. Ακολουθούν κάποια παραδείγματα με το τι να αποφεύγουμε και γιατί. Νούμερο 1. Οι απειλές. Παράδειγμα. Αν δεν αλλάξεις, θα φύγω από τη σχέση. Ή θα το πω στη μητέρα σου. Γιατί να τις αποφεύγουμε? Οι απειλές δημιουργούν φόβο και αίσθηση ανασφάλειας. Αντί να λύσουν το πρόβλημα, απομακρύνουν τους συντρόφους και προκαλούν αμυντικότητα. Δεύτερον, συγκρίσεις με άλλα ζευγάρια. Κοίτα πώς φέρεται ο Γιώργος στη Μαρία. Εσύ δεν μπορείς να είσαι έτσι. Οι συγκρίσεις μειώνουν την αυτοεκτίμηση του συντρόφου και δημιουργούν ζήλια ή ανταγωνισμό. Κάθε σχέση είναι μοναδική και πρέπει να βασίζεται στις δικές της δυναμικές. Τρίτον, υποτίμηση ή κοροϊδία. Μα είναι γελίο αυτό που λες. Δεν μπορείς να σκεφτείς πιο λογικά. Η υποτίμηση φέρνει ντροπή και μειώνει την αίσθηση ότι ο σύντροφος είναι σεβαστός και αποδεκτός. Τέταρτον, συνολική κριτική προσωπικότητας. Είσαι πάντα ανεύθυνος. Ποτέ δεν κάνεις τίποτα σωστό. Οι γενικεύσεις βάζουν τον άλλο σε θέση άμυνας και δημιουργούν αίσθηση αδικίας. Είναι προτιμότερο να επικεντρωθούμε στη συγκεκριμένη συμπεριφορά. Πέμπτον, αναμασώ κάτι από το παρελθόν. Το ίδιο έκανες και πριν 2 χρόνια όταν πήγαμε στη Ρόδο. Η επαναφορά παλιών προβλημάτων απομακρύνει τη συζήτηση από το παρόν και κάνει τον άλλο να νιώθει ότι δεν μπορεί ποτέ να προχωρήσει. Έκτον, παθητική επιθετικότητα. Σιωπή. Ηρωνικά σχόλια ή αποφυγή του θέματος όπως «Όχι, δεν έχω τίποτα. Όλα καλά». Ενώ είναι εμφανές ότι υπάρχει πρόβλημα. Η έμεση συμπεριφορά δεν βοηθά στη λύση του προβλήματος και ενισχύει την ένταση. Έβδομον, χρήση υπερβολικών λέξεων όπως πάντα και ποτέ. Ποτέ δεν μ' ακούς ή πάντα εσύ φταίς. Αυτές οι φράσεις είναι απόλυτες και δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Δημιουργούν ένταση και αποτρέπουν το διάλογο. 8. Σαρκασμός και ηρωνία. Ναι, όπως πάντα, εσύ ξέρεις καλύτερα. Ο σαρκασμός υπονομεύει τη σοβαρότητα του άλλου και τον κάνει να νιώθει ότι δεν τον παίρνουν στα σοβαρά. 9. Φωνές και εκρήξεις θυμού. Πάντα φέρεσαι σαν παιδί. Οι φωνές τρομάζουν, αποπροσανατολίζουν από το πρόβλημα και κάνουν τη συζήτηση επιθετική. 10.
Επικέντρωση στη νίκη αντί στη λύση. Αυτό που λες δεν στέκει. Εγώ έχω δίκιο. Οι διαφωνίες δεν είναι μάχη για το ποιος θα κερδίσει, αλλά μια ευκαιρία για κατανόηση και σύνδεση. Τι να κάνουμε όμως αντί για αυτά? Χρησιμοποιούμε τη γλώσσα των συναισθημάτων. Όταν συμβαίνει αυτό, νιώθω απογοητευμένη, θυμωμένη ή ανασφαλής. Μένουμε στο παρόν. Επικεντρωνόμαστε στο συγκεκριμένο ζήτημα χωρίς να φέρνουμε παλιές διαφωνίες. Ακούμε ενεργά. Δίνουμε χρόνο στον άλλον να εξηγήσει τη θέση του χωρίς διακοπές. Ψάχνουμε λύσεις. Αντί να εστιάζουμε στο πρόβλημα, αναρωτιόμαστε πώς μπορούμε να το διορθώσουμε. Αυτές οι προσεγγίσεις ενισχύουν την κατανόηση και διατηρούν τη σύνδεση ακόμα και στη διαφωνία. Ανακατεύουμε τα παιδιά στις διαφωνίες μας. Η προστασία των παιδιών από τις διαφωνίες των γονέων είναι ένα σημαντικό ζήτημα που αφορά την υγιή ανάπτυξή τους και τη συναισθηματική τους ασφάλεια. Ωστόσο, δεν σημαίνει ότι τα παιδιά θα πρέπει να ζουν σε ένα τεχνητό περιβάλλον όπου δεν υπάρχουν ποτέ διαφωνίες. Είναι θέμα του πώς παρουσιάζονται οι διαφωνίες και πώς τις διαχειρίζονται οι γονείς μπροστά στα παιδιά. Γιατί όμως να προστατεύσουμε τα παιδιά από τις διαφωνίες? Θέμα ασφάλειας. Τα παιδιά βλέπουν τους γονείς τους ως πυλώνες σταθερότητας. Οι έντονες διαφωνίες μπορούν να κλονίσουν την αίσθηση ασφάλειας που χρειάζονται για να νιώθουν ότι το περιβάλλον τους είναι σταθερό και ασφαλές. Αποφυγή συναισθηματικού τραύματος. Οι έντονες ή παρατεταμένες συγκρούσεις, ειδικά αν περιλαμβάνουν φωνές, απειλές ή συναισθηματική κακοποίηση, μπορούν να προκαλέσουν άγχος, φόβο και ανασφάλεια στα παιδιά. Τα παιδιά μαθαίνουν παρατηρώντας. Αν δουν τους γονείς τους να τσακώνονται με ανθυγιεινό τρόπο, μπορεί να υιοθετήσουν παρόμοια πρότυπα συμπεριφοράς στις δικές τους σχέσεις. Συχνά αισθάνονται ότι πρέπει να πάρουν πλευρά ή να διαμεσολαβήσουν, κάτι που είναι εξαιρετικά επιζήμιο για την ψυχολογία τους. Τα παιδιά που εκτίθενται σε συχνές ή έντονες διαφωνίες μπορεί να δυσκολευτούν να αναπτύξουν υγιείς σχέσεις ως ενήλικες, καθώς δεν έχουν μάθει πώς να διαχειρίζονται τις συγκρούσεις με επικοδομητικό τρόπο. Πρέπει να είναι παρόντα τα παιδιά στις διαφωνίες. Ναι, αλλά μόνο όταν οι διαφωνίες είναι υγιείς και επικοδομητικές. Η πλήρης αποφυγή μπορεί να δημιουργήσει μια ψευδή εικόνα της ζωής όπου δεν υπάρχουν ποτέ διαφωνίες, κάτι που δεν είναι ρεαλιστικό. Δηλαδή αναπαράγεται η ψευδαίσθηση της αρμονίας. Υπάρχει κάποιος δηλαδή υγιής τρόπος να διαφωνήσω μπροστά στο παιδί μου? Οι γονείς μπορούν να διαφωνούν, αλλά πρέπει να το κάνουν με ήρεμη φωνή και σεβασμό. Οι φωνές προκαλούν φόβο και ανασφάλεια. Αν οι διαφωνίες είναι συχνές και έντονες, επηρεάζουν τη συναισθηματική ισορροπία των παιδιών. Αντί να επικεντρωνόμαστε στο ποιος φταίει, να δείχνουμε πως συνεργαζόμαστε για να βρούμε μία λύση. Επίσης, φράσεις όπως «είσαι ανεύθυνος» ή «πάντα τα κάνεις χάλια» πρέπει να αποφεύγονται, δημιουργούν τοξικό πρότυπο επικοινωνίας. Είναι καλύτερο να επικεντρώνονται στη συγκεκριμένη συμπεριφορά, όχι στον χαρακτήρα. Μετά από μια διαφωνία είναι σημαντικό τα παιδιά να βλέπουν τους γονείς να συμφιλιώνονται ή να καταλήγουν σε μια απόφαση. Χρησιμοποιούμε εκφράσεις όπως «δεν συμφωνώ με αυτό γιατί» ή «ας το δούμε διαφορετικά», για να δείξουμε στα παιδιά ότι οι διαφωνίες μπορούν να λυθούν χωρίς ένταση. Τι μαθαίνουν όμως τα παιδιά από τις υγιείς διαφωνίες? Μαθαίνουν ότι είναι φυσιολογικό να υπάρχουν διαφωνίες και ότι μπορούν να λυθούν χωρίς φωνές ή συγκρούσεις. Βλέπουν τους γονείς τους να συζητούν με σεβασμό και να προσπαθούν να βρουν λύσεις μαζί. Κατανοούν ότι
Ακόμα και οι υγιείς σχέσεις έχουν προκλήσεις, αλλά μπορούν να ξεπεραστούν με σωστή επικοινωνία. Η προστασία των παιδιών από ανθυγιεινές διαφωνίες είναι κρίσιμη για τη συναισθηματική τους ανάπτυξη. Όμως, η έκθεσή τους σε υγιείς διαφωνίες μπορεί να είναι διδακτική και να τα προετοιμάσει για τις δικές τους σχέσεις. Ο στόχος είναι να δημιουργηθεί ένα περιβάλλον όπου τα παιδιά να νιώθουν ασφάλεια, μαθαίνοντας παράλληλα ότι οι συγκρούσεις είναι φυσιολογικές όταν διαχειρίζονται σωστά. Στις διαφωνίες μπορεί να είμαστε περισσότερο ο εαυτός μας από ό,τι σε στιγμές ηρεμίας και αρμονίας, καθώς βγαίνουν στην επιφάνεια τα βαθύτερα συναισθήματά μας, οι αξίες μας και οι πραγματικές μας ανάγκες. Ωστόσο, το αν είμαστε ο εαυτός μας εξαρτάται από διάφορους παράγοντες, όπως το πώς αντιλαμβανόμαστε τη σύγκρουση, πώς τη διαχειριζόμαστε και πόσο ασφαλείς νιώθουμε να εκφραστούμε. Πότε όμως είμαστε ο εαυτός μας στις διαφωνίες? Όταν εκφράζουμε αυθεντικά τα συναισθήματά μας. Για παράδειγμα, η Κατερίνα νιώθει ότι ο Γιάννης δεν την υποστηρίζει σε μια απόφαση και του λέει «Νιώθω ανασφάλεια όταν δεν μου δείχνει στήριξη. Είναι σημαντικό για μένα να νιώθω ότι είμαστε ομάδα». Δεύτερον, όταν υπερασπιζόμαστε τις αξίες μας. Ο Πέτρος νιώθει ότι η Μαρία ειρωνεύεται με τρόπο που υποτιμά τις απόψεις του. Της λέει «Για μένα είναι πολύ σημαντικό να αισθάνομαι σεβασμό στις συζητήσεις μας, ακόμα και όταν διαφωνούμε». Τρίτον, όταν νιώθουμε ασφάλεια. Ο Νίκος λέει στην Ελένη σε μια ήρεμη στιγμή «Νιώθω ότι μπορώ να σου πω ό,τι σκέφτομαι χωρίς να φοβάμαι πως θα το πάρεις. Αυτό με κάνει να νιώθω πιο κοντά σου». Πότε όμως δεν είμαστε ο εαυτός μας? Όταν φοβόμαστε τη σύγκρουση. Η Άννα διαφωνεί με την απόφαση του Κώστα να καλέσει φίλους στο σπίτι χωρίς να τη ρωτήσει, αλλά λέει «Εντάξει, όπως θέλεις», παρόλο που ενοχλείται, αλλά αποφεύγει μια πιθανή ένταση. Δεύτερον, όταν κυριαρχούν ο θυμός ή ο φόβος. Ο Δημήτρης, θυμωμένος επειδή η Μαρία άργησε, της λέει «Πάντα αργείς, δεν σε νοιάζει ποτέ για μένα». Με αυτόν τον τρόπο λέει υπερβολές που δεν εννοεί πραγματικά, οδηγώντας όμως έτσι σε ένταση. Τρίτον, όταν προσπαθούμε να κερδίσουμε. Η Ελένη, θέλοντας να επικρατήσει σε μια διαφωνία για το πού θα πάνε διακοπές, λέει στο Γιώργο «Πάντα διαλέγουμε αυτό που θέλεις εσύ. Αυτή τη φορά θα πάμε εκεί που θέλω εγώ. Τελείωσε». Αντί να συζητήσει, εστιάζει στο να κερδίσει τη διαφωνία. Τι δείχνουν όμως οι διαφωνίες για τον εαυτό μας? Τις προτεραιότητές μας. Μέσα από τις διαφωνίες φαίνεται τι είναι σημαντικό για μας και τι αξίζει να διεκδικήσουμε. Τα όρια μας. Οι αντιδράσεις μας στις διαφωνίες δείχνουν πού βρίσκονται τα προσωπικά μας όρια και πώς τα υπερασπιζόμαστε. Οι διαφωνίες είναι ευκαιρία να δούμε πόσο μπορούμε να μπούμε στη θέση του άλλου ακόμα και όταν διαφωνούμε, και αυτή είναι η ικανότητά μας για ενσυναίσθηση. Συχνά οι διαφωνίες φέρνουν στην επιφάνεια φόβους ή ανασφάλειες που δεν αναγνωρίζουμε πάντα στις στιγμές ηρεμίας. Πώς να είμαστε ο καλύτερος εαυτός μας στις διαφωνίες? Αναγνωρίζουμε τα συναισθήματά μας πριν τα εκφράσουμε, ώστε μη γίνουμε αντιδραστικοί. Η Άννα νιώθει θυμό επειδή ο Αλέξης ξέχασε να τη βοηθήσει με τις δουλειές του σπιτιού. Αντί να φωνάξει κατευθείαν, σταματά για λίγο και σκέφτεται «Γιατί είμαι θυμωμένη?» «Είναι επειδή νιώθω ότι δεν με υπολογίζει». Έτσι λοιπόν του λέει «Αλέξη, νιώθω ότι δεν με υποστηρίζει σήμερα όπως το είχαμε συμφωνήσει. Μπορούμε να το συζητήσουμε?» Ειλικρίνεια. Λέμε ανοιχτά τη θέση μας χωρίς να κρύβουμε τα συναισθήματά μας.
Ο Γιώργος νιώθει απογοήτευση γιατί η Ελένη ακύρωσε τα σχέδιά του στην τελευταία στιγμή. Έτσι της λέει: «Ελένη, νιώθω απογοητευμένος που ακύρωσες τα σχέδιά μας. Ήταν σημαντικό για μένα να περάσουμε χρόνο μαζί. Θέλω να καταλάβω τι συνέβη». Σεβασμός. Διατηρούμε τον σεβασμό μας προς τον άλλον, ακόμα κι όταν δεν συμφωνούμε. Η Μαρία και ο Πέτρος διαφωνούν για το πού θα πάνε διακοπές. Λέει η Μαρία: «Καταλαβαίνω ότι προτιμάς ένα πιο πολυσύγναστο μέρος, ενώ εγώ θέλω κάτι πιο ήσυχο. Μπορούμε να βρούμε μια μέση λύση που να ικανοποιεί και τους δυο μας». Αυτό δείχνει σεβασμό στην άποψη του Πέτρου, ακόμα και αν δεν συμφωνούν. Διαχείριση θυμού. Αντί να αφήσουμε το θυμό να μας κυριεύσει, προσπαθούμε να κατανοήσουμε τη ρίζα του και να τον εκφράσουμε επικοδομητικά. Ο Δημήτρης θυμώνει γιατί η Σοφία άργησε στο ραντεβού τους. Αντί να φωνάξει, παίρνει μια βαθιά ανάσα και λέει: «Σοφία, θύμωσα που άργησες, γιατί ήθελα να έχουμε περισσότερο χρόνο μαζί. Τι συνέβη και καθυστέρησες?» Με αυτόν τον τρόπο εκφράζει το συναίσθημά του χωρίς να κλιμακώσει τη διαφωνία. Εν κατακλείδη, οι διαφωνίες όταν διαχειρίζονται σωστά προσφέρουν μια μοναδική ευκαιρία για σύνδεση και εξέλιξη τόσο σε ατομικό όσο και σε συλλογικό επίπεδο μέσα στη σχέση. Έχουμε την ευκαιρία να είμαστε ο αυθεντικός μας εαυτός, αρκεί να τις διαχειριζόμαστε με σεβασμό και αυτογνωσία. Οι στιγμές αυτές είναι καθρέφτης του ποιοι είμαστε, των αξιών, των συναισθημάτων και των αναγκών μας. Ωστόσο, είναι στο χέρι μας να φέρουμε τον καλύτερο εαυτό μας στο προσκήνιο, ακόμα και στις πιο δύσκολες στιγμές. Η άρνηση της σύγκρουσης συχνά είναι ένας τρόπος να προστατεύουμε τον εαυτό μας από τη δυσφορία που προκαλεί η αποδοχή των ατελειών τόσο των άλλων όσο και των δικών μας. Εν τούτοις, η πραγματική σύνδεση και η οικειότητα έρχονται όταν μπορούμε να δούμε και να αποδεχτούμε τον άλλον όπως είναι, χωρίς να τον εξειδανικεύουμε. Μέσα από αυτή τη διαδικασία, οι συγκρούσεις μπορούν να γίνουν ευκαιρίες για κατανόηση, ανάπτυξη και βαθύτερη σύνδεση. Όταν μια διαφωνία οδηγείται σε επικοδομητική επίλυση, οι σύντροφοι νιώθουν ότι μπορούν να εκφραστούν ελεύθερα, γνωρίζοντας ότι η σχέση τους είναι ένα ασφαλής χώρος. Αυτό ενισχύει την εμπιστοσύνη και τη σταθερότητα της σχέσης. Οι διαφωνίες είναι στην ουσία μικρές γέφυρες που ενώνουν τις διαφορές δύο ανθρώπων. Αντί να είναι απειλή, είναι μια ευκαιρία να εξελιχθούμε μαζί, χτίζοντας μια σχέση που είναι πιο ουσιαστική, αυθεντική και ανθεκτική. Το κλειδί είναι οι συγκρούσεις να αντιμετωπίζονται με σεβασμό, ενσυναίσθηση και την πρόθεση να βγει και η σχέση αλλά και οι δύο σύντροφοι πιο δυνατοί μέσα από αυτές. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος του 4ου επεισοδίου. Ελπίζω να σας ενέπνευσε να δείτε τις διαφωνίες με μια νέα οπτική. Όχι ως εμπόδιο, αλλά ως μια ευκαιρία για ανάπτυξη, κατανόηση και ενδυνάμωση της σχέσης μας. Θυμηθείτε, το σημαντικό δεν είναι η απουσία συγκρούσεων, αλλά ο τρόπος που τις διαχειριζόμαστε. Σας ευχαριστώ που ήσασταν και σήμερα μαζί μου. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε αληθινοί, να επικοινωνείτε με σεβασμό και να επιδιώκετε πάντα τη σύνδεση. Καλή συνέχεια!